Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, απόψε είναι Τρίτη 31 Ιανουαρίου του 2023, είναι η τελευταία μέρα του Ιανουαρίου. Δεν είναι καλό το κλίμα. Σήμερα είναι η μέρα η μαύρη επέτειος των ημείων και μόλις χθες είχαμε το τραγικό δυστύχημα με το Phantom, όπου ένας υποσμηναγός έχει ήδη βρεθεί το πτώμα του και μεταφέρθηκε, αν δεν κάνω λάθος, ήδη στην ιδιαίτερα του πατρίδα στην Τρίπολη. Ένας άλλος που κατά πάσα πιθανότητα είναι και γνωστός, ο Τσιτλακίδης, ο υποσμηναγός μιας οικογένειας γνωστής από τα παλιά, ακόμα δεν έχει βρεθεί. Ναι, έχω δει πέρα από αυτά τα αστεία πράγματα που γίνονται στην τηλεόραση, άνθρωποι ανίκανοι να δέσουν και τα κορδόνια του σμηναγού και του υποσμηναγού έχουν το θράσος να μιλούν για αυτούς. Εν πάση περιπτώσει, στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και γενικά στην κοινωνία βλέπω μια απέραντη θλίψη. Τιμά το χαμό αυτών των παιδιών, ο ένας είναι νεκρός, ο άλλος είναι αγνοούμενος, να μην προκαταλαμβάνουμε τις εξελίξεις. Τιμά και ναι, πιστεύω ότι έχω δει ανθρώπους και να δακρύζουν και να κλαίνε και να στεναχωριούνται βαθιά για αυτό που συνέβη. Ένας φίλος μου με εθνική προσφορά, ο κύριος Χάρης Γκατζιώνης, επιχειρηματίας αλλά με εθνική προσφορά, είχε θητεύσει στο πλευρό του Αλέξανδρου Ωνάση και είχε συμβάλει και αυτός στις προσπάθειες του Αριστοτέλη Ωνάση είπα του Αλέξανδρος ήταν ο γιος του Αριστοτέλη Ωνάση, να συμβάλλει και αυτός στα εθνικά μας θέματα, ήταν δίπλα του. Μου είπε ότι όταν σκοτώνεται πιλότος, ειδικά πιλότος στο Ισραήλ, παρίσταται σύσσωμη η πολιτική ηγεσία. Θεωρώ λοιπόν ότι οφείλει η πολιτική ηγεσία να παραβρεθεί στην κηδεία του, όχι για ψηφοθερικούς λόγους, με σεμνότητα, χωρίς δηλώσεις και τέτοιες ανοησίες, να παρευρεθεί και να πενθήσει και η πολιτική ηγεσία να είναι παρούσα να πενθήσει το θάνατο αυτών των παιδιών. Όσον αφορά τα ήμια, στο τέλος θα προσπαθήσω να κάνω ένα μικρό σχόλιο και για τα ήμια. Να περάσουμε στα θέματα της απόψινής μας εκπομπής. Ξεκινάμε από την Ουκρανία. Διάβασα μια συνέντευξη που έδωσε ο διοικητής της Υπηρεσίας Πληροφοριών της Ουκρανίας, ο στρατηγός Μποντάνοφ, 37 χρονών. Είναι από αυτή την παρέα του Ζελένσκι, ο οποίος δήλωσε ότι έδωσε τα μηνύματα στους Αγγλοσάξονες, οι οποίοι αυτοί είναι κυρίως οι Βρετανοί ενδιαφέρονται δηλαδή για την Κριμαία. Είπε ότι θα πάρουμε πίσω την Κριμαία. Έδειξε δηλαδή σοβαρή πίστη σε αυτό που έχουμε μπροστά μας, δηλαδή στον πόλεμο, ότι θα ανακαταλάβουν όλα τα εδάφη, θα πάρουν και την Κριμαία. Πάντως αυτή την εβδομάδα γίνεται η Σύνοδος Ουκρανίας Ευρωπαϊκής Ένωσης στο Κίεβο, όπου θα μεταβούν οι πρόεδρος της Κομισιόν, η κυρία Ούρσουλα Φόντερ Λάιν, ο πρόεδρος του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου, ο κύριος Σαρλ Μισελ, και ο Υπουργός Εξωτερικών Υποθέσεων της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ο κύριος Μπορέλ. Εκεί θα συζητηθούν θέματα που αφορούν τις σχέσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης με την Ουκρανία. Ας ελπίσουμε η Ευρωπαϊκή Ένωση να σταθεί αρρωγός, κυρίως στα προβλήματα που αντιμετωπίζει ο λαός στην Ουκρανία, γιατί είναι τεράστια τα προβλήματα, και φυσικά σε ό,τι άλλο αποφασίσει η ηγεσία των δύο πλευρών. Κατά τα άλλα, όσον αφορά τις εξελίξεις, θα δούμε παρακάτω ότι ο ίδιος ο Ζελένσκι αναφέρει για τις εξελίξεις. Ο πρόεδρος λοιπόν της Ουκρανίας, Βολοντίμιρ Ζελένσκι, δήλωσε ότι η Ρωσία έχει αρχίσει να παίρνει εκδίκηση για την αντίσταση της Ουκρανίας στα ανατολικά, όπου φαίνεται να σημειώνει σταδιακά κέρδη.
Ο Ζελένσκι έχει προειδοποιήσει εδώ και εβδομάδες ότι η Μόσχα σκοπεύει να εντείνει την επίθεσή της μετά από περίπου 2 μήνες ουσιαστικού αδιεξόδου κατά μήκος της γραμμής του μετώπου που εκτείνεται στα νότια και ανατολικά. Λέει πάλι ότι το Κίεβο κέρδισε τεράστια όθηση την περασμένη εβδομάδα όταν η Γερμανία και οι ΗΠΑ ανακοίνωσαν σχέδια για την παροχή βαρέων αρμάτων μάχης, τερματίζοντας εβδομάδες διπλωματικού αδιεξόδου για το θέμα. Ενώ δεν υπήρχαν ενδείξεις για ευρύτερη νέα ρωσική επίθεση, ο διαχειριστής των ελεγχομένων από τη Ρωσία τμήματων της ανατολικής περιοχής του Ντονέτσκ, Ντένις Πουσίν, δήλωσε ότι τα ρωσικά στρατεύματα είχαν εξασφαλίσει στήριγμα στο Βουλεντάρ, μια πόλη κοντά στο Σολεντάρ, πόλη εξόρυξης νότια, όχι προς τη Βολνοβάχα, νότια, πόλη εξόρυξης άνθρακα, τα ερείπια της οποίας αποτελούν ουκρανικό προπύργιο από την αρχή του πολέμου. Τώρα, όσον αφορά τις προσπάθειες της Δύσης να βοηθήσει, ο Ζελένσκι παροτρύνει τη Δύση να επισπεύσει την παράδοση όπλων και λέει ότι αν πάρουμε τα όπλα θα κάνουμε την αντεπίθεση. Ο Βρετανός Υπουργός Άμυνας, ο Μπεν Γουάλας, είπε ότι Απρίλη ή Μάιο θα δοθούν τα 14 Challenger. Ο Πεσκόφ είπε ότι στο να εμπλέκονται όλο και περισσότερο οι χώρες του ΝΑΤΟ άμεσα στη σύγκριση, αυτό δεν θα αλλάξει την πορεία των γεγονότων. Το Ινστιτούτο Μελέτης του Πολέμου, από το οποίο αντλούμε πολλές πληροφορίες σε αυτά που λέμε εδώ, με έδρα της ΗΠΑ, ανακοίνωσε ότι η αποτυχία της Δύσης να παράσχει το απαραίτητο υλικό, δηλαδή όπλα και πυρομαχικά, πέρυσι ήταν ο κύριος λόγος που η προέλαση του Κιέβου διακόπηκε τον Νοέμβριο. Οι ερευνητές πάλι στο Ινστιτούτο Μελέτης ανέφεραν σε έκθεσή τους ότι η Ουκρανία θα μπορούσε ακόμη να καταλάβει τα εδάφη μόλις φτάσουν τώρα τα υποσχόμενα όπλα, δηλαδή δίνουν πιθανότητες να έχουμε μια θετική εξέλιξη για την Ουκρανία στον πόλεμο, εάν η Δύση στείλει εγκαίρως τα όπλα. Λοιπόν, αυτά είναι σε γενικές γραμμές στα μέτωπα της Ουκρανίας. Να πάμε στο δεύτερο θέμα. Το δεύτερο θέμα αποχαρακτήρισαν οι ΗΠΑ έγγραφα που αφορούν συνομιλία του Γέλτσιν με τον Τζορτζ Μπούς, τον πατέρα, τον μεγάλο. Και οι συνομιλίες αυτές αφορούν την Ουκρανία. Για προσέξτε, λέει ο Γέλτσιν στον Μπούς, υπάρχουν 11 εκατομμύρια Ρώσοι στην Ουκρανία που ζουν κυρίως στα ανατολικά, ενώ είναι πλειοψηφία και στην Κριμαία, τόνιζε ο Γέλτσιν. Ήδη από το 1992, ο πρώτος πρόεδρος της Ρωσίας μετά την κατάρρευση της Σοβιετικής Ένωσης, ο Μπόρις Γέλτσιν, ο οποίος είχε πρωτοστατήσει μαζί με την Ουκρανία και τη Λευκορωσία στη διάλυση της Σοβιετικής Ένωσης, είχε προειδοποιήσει τον τότε πρόεδρο των ΗΠΑ, George Bush, με τον οποίο διατηρούσε μια ιδιαίτερα φιλική σχέση, σε μια διευρυμένη συνάντηση στο Camp David για το ότι η Ουκρανία αποτελεί ένα μεγάλο αποσταθεροποιητικό παράγοντα. Σύμφωνα με αποχαρακτηρισμένο αντίγραφο της συνομιλίας των δύο προέδρων, κυκλοφόρησε χθες Δευτέρα 30 Πρώτου από το επίσημο ερευνητικό οργανισμό των ΗΠΑ National Security Archive στο Πανεπιστήμιο George Washington. Τώρα, γιατί να το αποχαρακτηρίζουν τώρα, κάτι θέλουν να δώσουν κανένα μήνυμα, διότι και οι ΗΠΑ δεν είναι μπλοκ, υπάρχουν διάφορες τάσεις. Θα δείτε στη συνέχεια μια έκπληξη, εγώ τουλάχιστον. Ο Γέλτσιν υποστήριξε πως είχε καλές σχέσεις με τον Ουκρανό ομόλογό του Λεωνίτ Κραυτσούκ, η θητεία του οποίου διήρκησε από το 1991 έως το 1994. Σύμφωνα με τον Γέλτσιν, ήδη από την περίοδο εκείνη είχαν κάνει την εμφάνισή τους ακραίοι εθνικιστές βουλευτές στο Ουκρανικό Κοινοβούλιο. Υπάρχει μια ομάδα στο Ουκρανικό Κοινοβούλιο. Αυτοί είναι ακραίοι εθνικιστές, ονομάζονται Ρουχ. Έχουν επιρροή, αλλά δεν υπάρχει πλειοψηφία στο Κοινοβούλιο. Οι Ρουχ ασκούν σοβαρή πίεση στον Κραυτσούκ, τη θέση του οποίου εκτιμώ, λέει ο Γέλτσιν στο αποχαρακτηρισμένο έγγραφο. Υπάρχουν λοιπόν 11 εκατομμύρια Ρώσοι στην Ουκρανία. Ζουν στα ανατολικά, στα σύνορα με τη Ρωσική Ομοσπονδία. Οι Ρώσοι είναι επίσης η πλειοψηφία στην Κριμαία. Θα μπορούσαν να ψηφίσουν υπέρ της ένταξης στη Ρωσία. Σε σχέση με αυτό το γεγονός, δεν νομίζω ότι η Ουκρανία θα κάνει κάποια ακραία κίνηση. Φέρεται να υποστηρίζει το 1992 Γέλτσιν.
ο οποίος ωστόσο off the record επισημαίνει πόσο αποσταθεροποιητικό παράγοντα στην περιοχή αποτελεί η Ουκρανία. Βάσει των εγγράφων που δόθηκαν στη δημοσιότητα, ο Γέλτσιν είχε στείλει και επιστολή στον Μπούς για το ίδιο θέμα τον Ιανουάριο του 1992, ενώ έγινε γνωστή και μία συνομιλία που είχε ο Μπούς με τον Γκέγκορ Γκαϊντάρ, ο οποίος υπήρξε αναπληρωτής πρωθυπουργός της Ρωσίας από το 1992 ως το 1993. Σε αυτήν τη συνομιλία ο Γκαϊντάρ εκτιμούσε ότι θα απαιτούνταν πολύς χρόνος για να λυθούν οι διαφορές και όλα τα προβλήματα μεταξύ της Ουκρανίας και της Ρωσίας. Ωστόσο, επισήμανε πως τότε η Ρωσία δεν είχε κατά νου κάποιο είδος ιουγκοσλαβικού σεναρίου, δηλαδή διάλυση της Ουκρανίας σε αυτόνομο κράτη ή επαρχίες στις σχέσεις του με την Ουκρανία. Είναι χαρακτηριστικό ότι το Αρχείο Εθνικής Ασφάλειας των ΗΠΑ αναφέρει πως το θέμα των σχέσεων με την Ουκρανία τέθηκε επιτάπητος σχεδόν σε όλες τις συνομιλίες μεταξύ των εκπροσώπων της ηγεσίας των ΗΠΑ και της Ρωσίας. Όπως αναφέρεται, ο Γέλτσιν επιδίωκε τότε να λύσει τις διαφορές του με την Ουκρανία με ειρηνικό τρόπο, ενώ περιέγραφε τη σχέση του με τον Ουκρανό πρόεδρο ως πολύ καλή. Μάλιστα στις συναντήσεις του με τον Μπούς, ο Γέλτσιν είχε καταστήσει την έλλειψη αυτοκρατορικών φιλοδοξιών της Μόσχας στο πλαίσιο των σχέσεων με τις πρώην Σοβιετικές Δημοκρατίες. Λοιπόν, τι μας λένε τα αποχαρακτηρισμένα έγγραφα? Μας λένε ότι σε αυτές τις περιοχές που επιχειρούν τώρα οι Ρώσοι, τις διεκδικούσαν στην ουσία από το 1992, επειδή κατοικούν, σύμφωνα με το Γέλτσιν, 11 εκατομμύρια Ρώσοι. Δεν θα σχολιάσουμε, μόνο θα πούμε για ποιο λόγο το αποχαρακτηρίζουν τώρα οι Αμερικανοί. Εκτός και αν είναι ένα θέμα χρονικού ορίου, που ξέρετε υπάρχουν θεσμοί σε ορισμένες χώρες, ότι μετά από 20 χρόνια αυτά αποχαρακτηρίζονται, ή μετά από 30, ή μετά από... εκτός και αν είναι κάτι τέτοιο. Αν υπάρχει σκοπιμότητα, πρέπει να δούμε γιατί το έκαναν οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Λοιπόν, αυτά σε σχέση με τα όσα είπε ο Γέλτσιν. Να πάμε τώρα και στο τρίτο θέμα, που είναι το ζήτημα των αεροσκαφών. Ενώ λοιπόν μπαίνει την επόμενη της συμφωνίας για τα άρματα, ή όταν οι Αμερικανοί, ο Biden έκανε το διάγγελμά του και είπε δίνουμε 31 Abrams άρματα αμερικανικά στην Ουκρανία, τότε στην ουσία ξεκλείδωσε και το ζήτημα της Γερμανίας. Η Γερμανία το είχε θέσει ως όρο να δώσουν οι Αμερικανοί, να δώσουμε και εμείς, να μην φάνουμε ότι δίνουμε μόνο εμείς. Και στη συνέχεια ξεκλείδωσε και... Ενώ λοιπόν ήταν σε εξέλιξη η διαδικασία οι χώρες να δηλώσουν τι άρματα είναι διατεθειμένες να δώσουν, αμέσως μπήκε το θέμα στην ατζέντα των συζητήσεων, τουλάχιστον σε επίπεδο μέσων μαζικής ενημέρωσης, το θέμα της παραχώρησης μαχητικών αεροσκαφών στην Ουκρανία. Και ενώ συμβαίνει αυτό, ενώ το ζητάει η Ουκρανική πλευρά πλέον επίσημα, αφού εξασφάλισε τα άρματα μάχης, ενώ συμβαίνει αυτό και ενώ θα περίμεναν όλοι, είδαμε εδώ δημοσιεύματα που λέγανε να δοθούν F-16, F-15, F-18 αμερικανικής κατασκευής άρματα, αεροσκάφη, και φυσικά και Gripen και δεν θυμάμαι αν είχα διαβάσει Eurofighter, αλλά ακόμα και Rafale. Βλέπουμε ότι οι ΗΠΑ, ο κύριος Biden κάνει ξεκάθαρη δήλωση. Με κατηγορηματικό τρόπο απέρριψε ο πρόεδρος των ΗΠΑ, Τζο Biden, το αίτημα των Ουκρανών για την αποστολή μαχητικών F-16, τη στιγμή που Ουκρανική αντιπροσωπεία με επικεφαλής τον Υπουργό Άμυνας, ο Αλεξέη Ρεζνίκοφ, θα επισκέπτεται σήμερα, Τρίτη 31 Ιανουαρίου, το Παρίσι, με κύριο αντικείμενο το αίτημα για παροχή μαχητικών στο Κίεβο. Πάντως σε δηλώσεις του ο Biden ήταν σαφής πως δεν πρόκειται να δοθούν F-16 στην Ουκρανία, η οποία και μετά τις αποφάσεις για την αποστολή αρμάτων μάχης επιδιώκει να διασφαλίσει και μαχητικά αεροσκάφη έτσι ώστε να είναι έτοιμοι να αποκρούσουν μια νέα επίθεση της Ρωσίας, την οποία θα εκτιμούν ότι θα έρθει την Άνοιξη, ή να υποστηρίξει μια δικιά της αντεπίθεση που θα κάνει στις δύο κατευθύνσεις που είπαμε, τη βόρεια και τη νότια. Μετά την διασφάλιση των δυτικών αρμάτων, ο Ρεζνίκοφ, ο Υπουργός Άμυνας της Ουκρανίας, είχε αναφέρει πως το επόμενο μεγάλο εμπόδιο είναι τα μαχητικά αεροσκάφη. Ο Ρεζνίκοφ, επικεφαλής αντιπροσωπείας που μεταβαίνει σήμερα, είπαμε, είναι στο Παρίσι, θα έχει συναντήσεις τόσο με τον πρόεδρο της Γαλλίας, τον Εμμανουέλ Μακρόν,
όσο και με τον Γάλλο ομόλογό του Σεμπαστιάν Λεκορνού για το ίδιο θέμα. Αναφερόμενος στο αίτημα της Ουκρανίας και πριν γίνει γνωστή η κατηγορηματική άρνηση του Biden, ο Μακρόν είχε εκτιμήσει πως η αποστολή μαχητικών στο Κίεβο είναι μια απόφαση που θα πρέπει να σταθμίσει πολλούς παράγοντες. Συγκεκριμένα είπε ότι θα πρέπει να εξασφαλιστεί ότι με αυτά τα μαχητικά η Ουκρανία δεν θα κάνει επίθεση στο έδαφος της Ρωσίας, δηλαδή θα περιοριστεί μόνο στο δικό της έδαφος. Αυτό δεν είναι εύκολο, αλλά δεν είναι εύκολο να εξασφαλιστεί, γιατί μπορεί να πει η Ουκρανία τα παίρνω και μετά, εάν δει μια συγκέντρωση στρατευμάτων δίπλα από τα σύνορά της στο ρωσικό έδαφος, τα οποία στρατεύματα ετοιμάζονται να μπουν και να επιτεθούν στις δυνάμεις της, λογικό είναι ένα τεράστιο δίλημμα να τα... Επίσης, όπως αναφέρει το Reuters, η Γαλλία και η Πολωνία εμφανίζονται πρόθυμες να δεχτούν οποιοδήποτε αίτημα από την Ουκρανία. Ο Δε Μακρόν δήλωσε σε δημοσιογράφους στη Χάγη τη Δευτέρα, εξορισμού τίποτα δεν αποκλείεται όταν πρόκειται για στρατιωτική βοήθεια στην Ουκρανία. Τα σχόλια που μετέδωσε η γαλλική τηλεόραση πριν από την ομιλία του Biden στην Ουάσιγκτον, σε σχόλια, ο Μακρόν τόνισε ότι οποιαδήποτε τέτοια κίνηση θα εξαρτηθεί από διάφορους παράγοντες συμπεριλαμβανομένες της ανάγκης αποφυγής κλιμάκωσης και των διαβεβαιώσεων ότι τα αεροσκάφη δεν θα αγγίξουν ρωσικό έδαφος με τα βλήματά τους δηλαδή. Λοιπόν, αυτά έχουμε να πούμε. Στην Πολωνία ο Πρωθυπουργός Ματέος Μοραβιέτσκι τη Δευτέρα δεν απέκλεισε πιθανή προμήθεια F-16 στη γειτονική Ουκρανία, απαντώντας σε ερώτηση δημοσιογράφου πριν την τοποθέτηση Biden. Τώρα να δούμε αύριο, θα έχουμε καινούργιες πιθανόν. Ο Πολωνός Πρωθυπουργός δήλωσε σε σχόλια που αναρτήθηκαν στην ιστοσελίδα του ότι οποιαδήποτε τέτοια μεταφορά θα πραγματοποιηθεί σε πλήρη συντονισμό με τις χώρες του ΝΑΤΟ. Ο Γενικός Γραμματέας του ΝΑΤΟ Στόλτεμπεργκ βρέθηκε την Τρίτη στην Ιαπωνία, όπου ευχαρίστησε το Τόκιο για τα αεροσκάφη και τις δυνατότητες μεταφοράς φορτίων που παρέχει στην Ουκρανία. Μια μέρα νωρίτερα, από την Νότια Κορέα, κάλεσε τη Σεούλ να αυξήσει την βοήθεια. Να πούμε εδώ ότι ο Στόλτεμπεργκ μετά την Κορέα βρέθηκε στην Ιαπωνία και εκεί είπε ότι θα ενισχυθούν οι δεσμοί της Ιαπωνίας με το ΝΑΤΟ. Βλέπουμε δηλαδή το ΝΑΤΟ επεκτείνεται μέχρι την Κορέα και την Ιαπωνία και εξέφρασε την ανησυχία του ότι αν τελικώς πετύχει η Ρωσία τους στόχους της στην Ουκρανία, ότι αυτό θα ενθαρρύνει και άλλες χώρες, επί παραδείγματι την Κίνα, να προβεί σε αντίστοιχες ενέργειες στην Ασία, που εκεί υπάρχει ιστορικό συγκρούσεων, μεγάλο ιστορικό συγκρούσεων. Αυτή λοιπόν είναι και η κατάσταση σε σχέση με τα αεροσκάφη και με τις τάσεις που υπάρχουν στις δυτικές χώρες να βοηθήσουν την Ουκρανία. Και να πάμε στο άρθρο έκπληξη, όπως σας είπα, του Bloomberg, που το Bloomberg ήταν από τους κήρυκες του πολέμου. Δηλαδή έλεγε πόλεμος με όλα τα μέσα. Εγώ δεν πίστευα αυτό που διάβαζα. Κάτι συμβαίνει, κάτι πρέπει να γίνονται τεκτονικές αλλαγές, ή το Bloomberg θέλει να αποδείξει ότι είναι ένα πολυτασικό μέσο μαζικής ενημέρωσης, που μέχρι τώρα δεν ήταν. Λοιπόν, άρθρο του Πανκάζ Μισρά. Βαθαίνει πολύ η εμπλοκή της Δύσης στην Ουκρανία και αυτό ενέχει κινδύνους. Δεν θα πιστέψετε αυτό που θα ακούσετε, όπως δεν πίστευα αυτό που διάβαζα εγώ. Λέω, ποιος τα γράφει αυτά τώρα? Νέα ύπουλη εποχή στην παγκόσμια πολιτική σκηνή έχει ξεκινήσει μετά τις νέες και δραματικές στρατιωτικές δεσμεύσεις της Ευρώπης και των ΗΠΑ στην Ουκρανία. Θα πρέπει να αναγνωρίσουμε τους κινδύνους της γρήγορα, χωρίς αυταπάτες και εφημισμούς. Παρά τις σκληρές οικονομικές κυρώσεις που έχουν επιβληθεί εδώ και σχεδόν ένα χρόνο, αλλά και τις σοβαρές ήττες στο πεδίο της μάχης, η Ρωσία δεν φαίνεται έτοιμη να διαπραγματευτεί τον τερματισμό του πολέμου. Αντιθέτως, έχει απαντήσει και στις κυρώσεις και στην αποστολή όπλων, αλλά και στις ήττες, με επιστράτευση πρόσθετων στρατευμάτων και την καταστροφή των ενεργειακών υποδομών της Ουκρανίας. Ο Ρώσος πρόεδρος Βλαντιμίρ Πούτιν είναι πιθανό να κλιμακώσει περαιτέρω και πιο βάναυσα ως απάντηση στην απόφαση της Δύσης να στείλει άρματα μάχης στην Ουκρανία. Εν τω μεταξύ, δεν υπάρχουν ενδείξεις
ότι ένας σημαντικός αριθμός Ρώσων έχει θυμώσει ή απογοητευτεί με τον ηγέτη τους, Ρώσων πολιτών εννοεί. Λίγοι φαίνεται να αμφισβητούν την πεποίθησή του ότι μια ηθικά παρικμασμένη Δύση ενώνεται εναντίον της χώρας τους. Δεν υπάρχει καμία ένδειξη ότι οι λαοί και οι κυβερνήσεις του παγκόσμιου νότου, που υποφέρουν περισσότερο από τις οικονομικές συνέπειες του πολέμου, στρέφονται αποφασιστικά εναντίον του Πούτιν, ούτε ότι το μεγαλύτερο μέρος του παγκόσμιου πληθυσμού βλέπει τη ρωσική εισβολή ως διαφορετική από την εισβολή των ΗΠΑ στο Ιράκ. Στην Ινδία, που υποτίθεται είναι σύμμαχος της Δύσης, μία πρόσφατη δημοσκόπηση έδειξε ότι περισσότεροι ερωτηθέντες κατηγορούσαν είτε το ΝΑΤΟ είτε τη ΣΥΠΑ παρά τη Ρωσία για τον πόλεμο στην Ουκρανία. Δεν είναι καν σαφές, ελήψη δημόσιας συζήτησης, ότι οι περισσότεροι άνθρωποι στα δυτικά έθνη υποστηρίζουν την εμβάθυνση της αντιπαράθεσής τους με τη Ρωσία. Εδώ λοιπόν ταχώνει στη Δύση και λέει η Δύση που έχει υποτίθεται επικαλείται το πλεονέκτημα της δημοκρατίας, δεν μιλάει με τους λαούς αν θέλουν την εμβάθυνση του πολέμου. Ταχώνει το Bloomberg δηλαδή στη Δύση. Στην πραγματικότητα η γνώμη τους δεν ζητείται σχεδόν καθόλου των πολιτών για ό,τι γίνεται. Ο γερμανικός πληθυσμός, που διχάστηκε έντονα για το ζήτημα της αποστολής αρμάτων μάχης Λέοπαρντ 2 στην Ουκρανία, διεξήγαγε τουλάχιστον μια μακρά εσωτερική συζήτηση. Οι κυβερνήσεις των ΗΠΑ και του Ηνωμένου Βασιλείου μόλις και με τα βίας ενημέρωσαν τους πολίτες τους προτού διαθέσουν πιο προηγμένο οπλισμό στην Ουκρανία. Καλά, αυτοί έστω και με τα βίας ενημέρωσαν. Εδώ ενημέρωσε κανένα στην Ελλάδα και όλα έγιναν εγκρυπτό και παραβίστο. Και να σας πω κάτι, έγιναν και προτού ξεκινήσει ο πόλεμος. Είχαν προετοιμαστεί τα φορτία και από την πρώτη-δεύτερη μέρα άρχισαν να φορτώνονται. Είχε προαποφασιστεί, χωρίς να ρωτήσουν κανέναν. Ούτε στη Βουλή συζητήθηκε, ούτε μεταξύ των κομμάτων, ούτε και στους πολίτες. Δεν ρώτησε κανέναν. Βγάλετε συμπεράσματα εσείς. Και όσοι μας κατηγορείτε ότι εντοπίζουμε αδυναμίες του πολιτικού συστήματος, της λειτουργίας του κράτους και τις αναδεικνύουμε και ότι αυτό δεν είναι καλό, συγγνώμη, αλλά αυτός είναι ο ρόλος μας. Άλλο ρόλο δεν έχουμε, δεν θέλουμε τίποτα από κανέναν. Αυτό όμως, όπου υπάρχουν αδυναμίες, θα τις αναδεικνύουμε με δημιουργικό τρόπο, με την ελπίδα κάποια στιγμή να εξαλειφθούν αυτές τις αδυναμίες σε υποφελία του κράτους, του πολιτικού συστήματος, της κοινωνίας και της Ελλάδας γενικότερα. Οι δυτικές κυβερνήσεις επωφελούνται σήμερα από μια ευρεία και σε μεγάλο βαθμό αδιαμφισβήτητη συνένεση μεταξύ των think tanks και των κυρίαρχων μέσων. Οι δυτικές κυβερνήσεις, επειδή οι διαμορφωτές της κοινής γνώμης έχουν μία ίδια άποψη, από αυτές επωφελούνται οι κυβερνήσεις και δεν τους νοιάζει τι λένε οι πολίτες. Προσέξτε, τι λένε τα think tank. Η ήττα της Ρωσίας, αν όχι η απόλυτη συνθηκολόγηση, είναι ζωτική σημασία για τη διασφάλιση της εδαφικής ακεραιότητας και του μέλλοντος της Ουκρανίας ως κυρίαρχο έθνος. Αυτό μπορεί να είναι σωστό, μας λέει ο φίλος. Αλλά οποιαδήποτε πίστη ότι οι πολιτικές μας ελίτ και η ελίτ των μέσων ενημέρωσης υποθέτουν σωστά και δρούν με σύνεση, θα πρέπει να εξετάζεται παράλληλα με τις αναμνήσεις των πεπραγμένων αυτών των ελίτ και των πολιτικών και των μέσων μαζικής ενημέρωσης τα τελευταία χρόνια. Όλες οι μεγάλες χώρες της Δυτικής Συμμαχίας ήταν συνένοχες σε στρατιωτικά φιάσκο που κατέστρεψαν ολόκληρες περιοχές της Ασίας, της Μέσης Ανατολής και της Αφρικής. Καλά, ο άνθρωπος εδώ βομβαρδίζει, έτσι. Οι πολιτικοί ηγέτες βάδισαν προς τις εύκολα προβλέψιμες καταστροφές, συνοδευόμενοι από μια υποστηρικτική χοροδία μέσων ενημέρωσης, όπως το Fox News, αλλά μέχρι και το ίδιο το Economist, που έπνιξαν σκόπιμα τις αντίθετες φωνές. Εμείς να δεν τραβήξαμε. Τι μας είπαν, τι μας καθίβρισαν. Αυτά όλα εδώ, τα φερέφωνα που ήθελαν να λέμε ό,τι ήθελαν αυτοί, ό,τι τους είπαν αυτούς. Τι μας είπαν. Να, τα αποκαλύπτει τι συνέβαινε λοιπόν. Υπάρχει σοβαρός λόγος να ανησυχούμε όταν ατιμόρυτοι ακόμη για τις ολέθριες ατασταλίες τους, πολλοί στο πνευματοβιομηχανικό σύμπλεγμα της Δύσης επεφημούν και πάλι μια στρατιωτική επέμβαση, αυτή τη φορά εναντίον του φανατικού ηγέτη μιας χώρας που διαθέτει πυρηνικά όπλα. Ακόμη χειρότερα, οι υπόλοιποι από εμάς
δεν φαίνεται να ενοχλούνται αρκετά από αυτό το θέαμα των επιρρεπών σε γκάφες ελίτ, οι οποίες για άλλη μια φορά λαμβάνουν αποφάσεις που αλλάζουν την ιστορία και τη γεωγραφία χωρίς επαρκή δημοκρατική εποπτεία. Στις χώρες όπου σημειώθηκαν οι πολιτικοί σεισμοί των τελευταίων ετών, οι διαχωριστικές γραμμές μεταξύ κυβερνώντων και κυβερνωμένων θα μπορούσαν εύκολα να διευρυνθούν και πάλι. Όπως απέδειξε εύστοχα ο Ντόναλντ Τραμπ, οι λαϊκιστές είναι πάντα έτοιμοι να εκμεταλλευτούν τη δυσαρέσκεια με ατέλειτους, ακριβείς και μη κερδοφόρους πολέμους. Ναι, ακριβούς και μη κερδοφόρους πολέμους. Λέει δηλαδή ότι οι λαϊκιστές, η οργή που συσσωρεύεται στην κοινωνία, μπορούν να εκμεταλλευτούν αυτή την οργή που προέρχεται από ατέλειωτους, μη κερδοφόρους και ακριβούς πολέμους. Τους πληρώνουν τα κράτη δηλαδή. Το μέλλον της Ουκρανίας ως δημοκρατίας επίσης γίνεται όλο και πιο θολό. Εδώ να δείτε πράγμα. Αν αναλογιστεί κανείς την πρόσφατη μοίρα των χωρών που δέχτηκαν όπλα και δολάρια. Μία από τις πιο διεφθαρμένες χώρες του κόσμου από τον πόλεμο, η Ουκρανία, φαίνεται να απομακρύνεται ακόμα περισσότερο από την προοπτική μιας έντιμης και υπεύθυνης ελίτ. Στον τελικό απολογισμό των οικονομικών και ηθικών ατασταλιών κατά τη διάρκεια του πολέμου, το πρόσφατο σκάνδαλο με την εμπλοκή αξιωματούχων που βρίσκονται κοντά στον Ουκρανό πρόεδρο Βολοντίμιρ Ζελένσκι θα αποδειχθεί μάλλον ίσονος σημασίας. Μας προειδοποιεί ότι θα δούμε μεγαλύτερα σκάνδαλα. Υπάρχουν πάρα πολλά σημάδια ότι η αναζήτηση συμμάχων σε αυτό που ουσιαστικά είναι πλέον ο πόλεμος της Δύσης κατά της Ρωσίας επηρεάζει την πολιτική και ηθική κρίση. Έτσι, η Ινδία παρουσιάζεται συστηματικά στη Δύση ως αντίφαρος στους Κινέζους και Ρώσους αυτοκράτορες, παρά το ότι η κυβέρνησή της εντείνει την επίθεσή της κατά της δημοκρατίας και το γεγονός ότι η χώρα αυτή αυξάνει τις αγορές πετρελαίου από τη Ρωσία. Αλλά κάνουν ότι δεν τα βλέπουν, γιατί τι θέλουν την Ινδία μαζί τους. Δεν βλέπουν ούτε τις αντιδημοκρατικές συμπεριφορές, ούτε ότι παίρνει πετρέλαιο από τη Ρωσία. Κάνουν ότι δεν βλέπουν. Τα ίδια κάνουν και με την Τουρκία δηλαδή, αλλά... Μεταξύ των απλών ιστορικών διδαγμάτων που παραμελούνται είναι ότι οι κυβερνήσεις παντού είναι επιρρεπείς στο να γίνονται πιο απερίσκεπτες, καθώς η στρατιωτική κλιμάκωση αρχίζει να φαίνεται ως η μόνη οδός προς την ειρήνη. Οι ηγέτες της Ιαπωνίας, ενός άλλου μιλιταριστικού τρόμου του 20ου αιώνα, επανεξοπλίζουν τη χώρα τους σε δραματική κλίμακα, ακόμη και με το κόστος της διόγκωσης του ήδη μεγάλου δημοσιονομικού ελλείμματος της χώρας. Περιττό να προσθέσω ότι η Ιαπωνική κυβέρνηση δεν έχει προσφέρει λεπτομερή περιγραφή των κινδύνων που ενέχει αυτή η στρατιωτικοποίηση από την Κίνα και τη Ρωσία, δύο χώρες με τις οποίες έχει διεξάγει μεγάλους πολέμους, πόσο μάλλον να εξηγήσει πώς μια χώρα με μεγάλη έλλειψη νέων ανθρώπων θα γεμίσει τις τάξεις ενός μεγαλύτερου και πιο εξελιγμένου στρατού. Τέτοια σημάδια ανευθυνότητας είναι εξίσου εμφανή και στα δυτικά πολιτικά κατεστημένα, τα οποία προσπαθούν να επεκτείνουν το στρατιωτικό τους αποτύπωμα στο εξωτερικό, ακόμη και όταν βρίσκονται αντιμέτωπα με τις οικονομικές κρίσεις στο εσωτερικό. Αποτελούν την πιο ξεκάθαρη προειδοποίηση που έχουμε για μια μεγαλύτερη και πιο εκτεταμένη πυρκαγιά που βρίσκεται μπροστά μας. Τι να σας πω, εγώ έμεινα έκπληκτος από το άρθρο, δεν χρειάζεται να σχολιάσω, βγάλτε εσείς τα συμπεράσματά σας. Και να πάμε τώρα σε μια άλλη έκπληξη. Πώς λέει η Θεία Λειτουργία, είδομεν το φως το αληθινόν, ελάβομεν πνεύμα επουράνιον. Και είδατε, θυμάστε τον Τζέιμς Σταυρίδη, αυτός ο ελληνικής καταγωγής, νομίζω ότι ήταν Σμυρνιός ο πατέρας του, ο οποίος έφυγε πρόσφυγας μετά το συναστισμό στη Σμύρνη. Τι έχει τραβήξει αυτή η χώρα, τι έχει τραβήξει αυτή η χώρα. Τι έχει τραβήξει αυτή η χώρα? Την καταστροφή της Σμύρνης, τη σχεδιασμένη σκόπιμη καταστροφή της Σμύρνης από τον Μουσταφά Κεμάλ και τον Ουρετίν, την βάφτισαν εδώ καθηγητής πανεπιστημίου, καθηγήτρια, με τις ευλογίες του κυρίου Σιμίτη, συνοστισμό στη Σμύρνη. Έφυγε λοιπόν ο πατέρας του Σταυρίδη, πήγε στην Αμερική, έγινε αξιωματικός στο πολεμικό ναυτικό της Αμερικής, έγινε και ο Σταυρίδης ναύαρχος, αριστούχος παντού, ήταν νομίζω και πρίτανης στο MIT, στο Fletcher School, εντάξει, τεράστια προσωπικότητα.
μοιάζει και σωματοτυπικά αλλά και στο πρόσωπο με τον αντιστράτηγο Αλέξανδρο Καλεντερίδη, και αυτός αρχηγός τάξεως, μια διάνοια, ο οποίος έφτασε μέχρι υπαρχηγός στο ΓΕΣ και τον έφαγε τότε, να μην πηγαίνω, μην ξέρουμε πληγές τώρα, μοιάζουν, οι ίδιοι είναι. Αυτός λοιπόν, και το είχαμε πει και εδώ, όλο έλεγε η αξία της Τουρκίας, η αξία της Τουρκίας, μας την εκθίαζε. Τώρα λοιπόν είδε και αυτό το φως το αληθινό. Έδωσε μια συνέντευξη στην Καθημερινή, αξίζει να τη δούμε, την πάρουμε λίγο γρήγορα, για να δείτε τι είπε. Και αυτός άρχισε πλέον, είδε τι συμβαίνει, εκτέθηκε με τις ανοησίες που έλεγε, διότι ανοησίες είναι. Ανοησίες. Δεν μπορείς να είσαι στρατηγός, να έχεις υπηρετήσει. Φυσικά να το βάλουμε στα θετικά του. Είχε επισκεφτεί ως διοικητής των δυνάμεων του ΝΑΤΟ Σακέρ την Άγκυρα και αρνήθηκε να καταθέσει στεφάνι στο μαυσολείο του Μουσταφά Κεμάλ. Αυτό ήταν γιατί, λέει, αυτός μας έσφαξε. Αυτός έσφαξε τους προγόνους μου, εγώ πάω να το καταθέσω, παρότι εκπροσωπούν τις ΗΠΑ. Εν πάση περιπτώσει, αυτά που λέει για την Τουρκία ήταν ανοησίες πραγματικά. Λοιπόν, πάμε. Ποια είναι η άποψή σας για τη λύση που προέκυψε σχετικά με την αποστολή δυτικών αρμάτων στην Ουκρανία? Είστε έκπληκτος που οι ΗΠΑ έδωσαν το πράσινο φως για τα Abrams? Ήταν ο στόχος του καγκελαρίου Σόλτς εξ αρχής να ηγηθεί από τα μετόπισθεν? Στην Καθημερινή είναι στο Γιάννη Παλαιολόγου. Στόχος της Γερμανίας ήταν πάντα να λάβει τη μέγιστη δυνατή συμμαχική υποστήριξη για τις παραδόσεις αρμάτων και τα κατάφεραν καλά. Πέρα από τα βρετανικά άρματα τύπου Challenger, έπεισαν τις ΗΠΑ να στείλουν 30 από τα πανίσχυρα Abrams. Σε αυτά θα προσθεθούν δεκάδες, αν όχι εκατοντάδες Leopard από διάφορες ευρωπαϊκές χώρες, ενδεχομένως και γαλλικά Leclerc. Μιλάμε για μια ισχυρή και ικανή δύναμη τεθραγισμένων. Σας προκανεί εντύπωση η επίμονη διαφορά στην προσέγγιση απέναντι στον πόλεμο που υιοθετούν οι χώρες της Δυτικής έναντι της Ανατολικής Ευρώπης? Από τη δική μου οπτική εδώ στην Ουάσιγκτον, οι διαφορές δεν μοιάζουν μεγάλες. Η συμμαχία στο σύνολό της κινείται ουσιαστικά ενωμένη στην κατεύθυνση της αναβάθμισης του επίπεδου της πολεμικής βοήθειας και της ικανότητας των Ουκρανών να πολεμήσουν. Η ανθρωπιστική βοήθεια ρέει ομαλά προς τους απελπισμένους αμάχους που βομβαρδίζονται με βάρβαρο τρόπο από τη Ρωσία, η οποία διαπράττει εγκλήματα πολέμου κατά συρροήν. Η μόνη παρακόλληση προέρχεται από την Τουρκία, η οποία συνεχίζει να κολυσιεργεί στο ζήτημα της επίσημης ένταξης της Φινλανδίας και της Σουηδίας στο ΝΑΤΟ. Συνολικά πάντως, η ενότητα και ο συντονισμός της Δυτικής Συμμαχίας είναι αξιοσημείωτα. Ο στρατηγός Μίλη, αρχηγός ΓΕΘΑ τον ΗΠΑ, δήλωσε πριν από λίγες ημέρες ότι θα είναι πολύ δύσκολο να απομακρυνθούν οι ρωσικές δυνάμεις από το έδαφος της Ουκρανίας εντός του 2023. Άλλοι, όπως ο στρατηγός εν αποστρατεία Μπεν Χότζες, είναι πολύ πιο αισιόδοξοι για τις προοπτικές των Ουκρανών. Εσείς τι θέση έχετε για το θέμα? Συμφωνώ με τον στρατηγό Μίλη ότι η πλήρη απόθεση της Ρωσίας από όλα τα κατεχόμενα εδάφη θα είναι δύσκολο έργο. Δεν είναι δυνατόν, ειδικά αν συνεχιστούν οι πολύ κακές επιδόσεις του ρωσικού στρατού στον εφοδιασμό τους. Αλλά ειδικά στην Κριμαία οι Ρώσοι έχουν οχυρωθεί καλά και δεν έχουν σκοπό να αποχωρήσουν. Συνεπώς η δική μας δουλειά στη Δύση είναι να συνεχίσουμε να δίνουμε στους Ουκρανούς ό,τι χρειάζονται για να βρεθούν στην καλύτερη δυνατή θέση όταν έρθει η ώρα των αναπόφευκτων διαπραγματεύσεων, ελπίζω εντός του τρέχοντος έτους. Η συζήτηση που πρέπει να κάνουμε τώρα, υπό αυτό το πρίσμα, αφορά το αν θα αποσταλούν στην Ουκρανία προηγμένα μαχητικά αεροσκάφη MiG-29 και F-16, τα οποία αυτή τη στιγμή δεν διαθέτει η Ουκρανία. Πόσο ανησυχείτε για το ενδεχόμενο μια ηττημένη Ρωσία να αποτελέσει πηγή παγκόσμιας αστάθειας? Ανησυχώ ιδιαίτερα για την συνεχιζόμενη πορεία της Ρωσίας προς το καθεστώς ενός κράτους παρία. Το αν θα εκδιωχθούν από όλες τις πτυχές του διεθνούς συστήματος διακυβέρνησης εξαρτάται από τις αποφάσεις που θα λάβουν οι ίδιοι. Εάν αλίμονο ο Πούτιν επιλέξει να χρησιμοποιήσει ένα τακτικό πυρηνικό όπλο, η υποστήριξη που απολαμβάνει σε μέρος της διεθνούς κοινότητας θα εξανεμιστεί. Αν ωστόσο εμπλακεί καλόπιστα σε διαπραγματεύσεις, υπάρχει δρόμος επιστροφής για τη Ρωσία. Ας ελπίσουμε ότι θα πάρει τις σωστές αποφάσεις. Η Τουρκία
όπως αναφέρατε, συνεχίζει να εμποδίζει την ένταξη της Φινλανδίας και της Σουηδίας στο ΝΑΤΟ και έχει παίξει ζωτικό ρόλο στον περιορισμό των επιπτώσεων των δυτικών κυρώσεων στη Ρωσία. Στην πρόσφατη στήλη σας στο Bloomberg, αυτό που έλεγε τις ανοησίες που είπαμε, γράψατε για την πιθανότητα αποχώρησης της Τουρκίας από το ΝΑΤΟ, λέγοντας ότι αυτό θα ήταν λάθος. Εξακολουθούν όμως τα ωφέλη για τη συμμαχία από τη συμμετοχή της Τουρκίας να αντισταθμίζουν το κόστος αυτής της κολυσιεργίας και της αυτονομημένης εξωτερικής της πολιτικής. Θα είναι πιο συνεργάσιμος ο πρόεδρος Ερντογάν αν επανεκλεγεί. Ελπίζω να μην φτάσουμε στο σημείο όπου η συμμαχία θα είναι ουσιαστικά αναγκασμένη να επιλέξει μεταξύ της παραμονής της Τουρκίας στη συμμαχία και της ένταξης της Σουηδίας και της Φινλανδίας. Εδώ δηλαδή βάζει θέμα. Πιθανόν να βάλουν την Τουρκία στο δίλημμα. Είτε λες ναι στη Σουηδία και στην Φινλανδία, είτε σε διώχνουμε ή παγώνουμε την συμμετοχή στο ΝΑΤΟ. Δεν είμαστε ακόμη στο σημείο αυτό και πρέπει να περιμένουμε την ολοκλήρωση της εκλογικής διαδικασίας στην Τουρκία την προσεχή άνοιξη. Αλλά, προσέξτε εδώ, η υπομονή των υπόλοιπων 29 μελών του ΝΑΤΟ στο θέμα αυτό έχει τα όρια της. Και η υποστήριξη για την ένταξη των Σουηδών και των Φινλανδών είναι ισχυρότατη. Εδώ μηνύματα στέλνει. Στην παρούσα φάση, το σωστό είναι να αφήσουμε να πέσει το θερμόμετρο. Καλά, περίμενε. Δεν είδε τις χθεσινές δηλώσεις του Ερντογάν. Να δούμε τι θα συμβεί με τις τουρκικές εκλογές, σωστό αυτό, και μετά να αξιολογήσουμε ποιες πρέπει να είναι οι επόμενες κινήσεις μας. Σε τελική ανάλυση, είμαι σίγουρος ότι η Σουηδία και η Φινλανδία θα γίνουν μέλη του ΝΑΤΟ φέτος. Αυτό ξέρετε τι σημαίνει. Αν είναι τόσο σίγουρος, είτε έχει προεξοφλήσει την ήττα της Τουρκίας ότι θα γονατίσει και θα γλύφει εκεί που έφτινε, είτε θα διώξουν την Τουρκία. Είστε βέβαιος ότι από το νέο Κογκρέσο και τη Βουλή των Αντιπροσώπων θα έχουμε την ίδια στήριξη, λέει, στην Ουκρανία? Είμαι απόλυτα πεπεσμένος. Εν πάση περιπτώσει, εδώ είναι το μεγάλο ζουμί. Ο μη δυτικός κόσμος, συμπεριλαμβανομένων των μεγαλύτερων χωρών, Κίνα, Ινδία, Βραζιλία, αλλά και το μεγαλύτερο μέρος της Αφρικής, συνεχίζουν να βλέπουν τον πόλεμο υπό ένα πολύ διαφορετικό πρίσμα σε σύγκριση με τη Δυτική Συμμαχία. Πώς το εξηγείτε αυτό? Έχει κάνει αρκετά η Δύση για να πείσει ότι έχει δίκιο? Πολλές χώρες, απαντά, επιδίδονται σε μια προσπάθεια εξίσωσης της ρωσικής εισβολής στην Ουκρανία με την εισβολή των ΗΠΑ στο Αφγανιστάν και το Ιράκ. Πρόκειται για εντελώς διαφορετικές περιπτώσεις. Η εισβολή στο Αφγανιστάν ήταν η απάντηση των ΗΠΑ και του ΝΑΤΟ στις επιθέσεις της 11 Σεπτεμβρίου από τρομοκράτες, η βάση των οποίων ήταν το Αφγανιστάν. Η εισβολή στο Ιράκ ήταν ένα λάθος. Προσέξτε, λάθος. Ξέρετε πόσους νεκρούς είχε προτού εισβάλλει? Μόνον από το εμπάργο μεταξύ της πρώτης και της δεύτερης εισβολής υπήρχαν 400.000 παιδιά νεκρά από το εμπάργο στα φάρμακα που έβαλαν στο Ιράκ. Να σας το ξαναπώ ή δεν μας νοιάζει? Εκεί είναι, άστος να πεθαίνουν εκεί. 400.000 παιδιά πέθαναν από το εμπάργο στα φάρμακα για ένα λάθος. Προσέξτε τώρα. Το ξαναλέω, η εισβολή στο Ιράκ ήταν ένα λάθος που βασίστηκε σε εσφαλμένες πληροφορίες σχετικά με την ύπαρξη πυρηνικού οπλοστασίου στη χώρα. Τώρα, δεν ήξεραν οι Αμερικανοί αν έχει πυρηνικά όπλα ο Σαντάμ ή όχι. Ο οποίος Σαντάμ Χουσέιν ως λοχαγός έκανε πραξικόπημα, απέτυχε και έφυγε και έμεινε για 3 μήνες στην πρεσβεία των ΗΠΑ στο Λίβανο. Και δεν ήξεραν τι είναι ο Σαντάμ Χουσέιν. Λοιπόν, πάμε. Αξίζει βέβαια να θυμόμαστε ότι ο Σαντάμ Χουσέιν συχνά καφιόταν για τα όπλα που είχε στη διάθεσή του και ήταν ξεκάθαρο στο μίσος που έτρεφε για τη ΣΥΠΑ εξαιτίας της ήττας του στον πρώτο πόλεμο του κόπου μετά την αδικαιολόγητη εισβολή του στο Κουβέιτ, την οποία όμως την εξομολογήθηκε στην τότε επιτετραμένη τον ΗΠΑ στη Βαγδάτη και αυτή δεν είπε μην μπαίνεις γιατί θα σε κοπανίσουμε, σαν να το έλεγε μπες για να μπορέσουμε να σε χτυπήσουμε. Στην περίπτωση της Ρωσίας έχουμε εισβολή χωρίς να έχει προηγηθεί καμία στρατιωτική πρόκληση εξαιτίας της επιθυμίας κατάκτησης μιας γειτονικής χώρας πλούσια σε φυσικούς πόρους, μια εισβολή πανομοιότυπη με την επίθεση του Σαντάμ Χουσέιν στο Κουβέιτ. Κύριε Σταυρίδη, τώρα ξεχνάμε το πραξικόπημα του 2014 με τους νεοναζί. Ποιος τους πλήρωσε, ποιος τους εκπαίδευσε, ποιος τους οργάνωσε?
και στη συνέχεια οι μπόμπες που έπεφταν, κάτσε να τα λέμε τα σωστά. Μόνον η αλήθεια κερδίζει. Πάμε τώρα. Η Δύση πρέπει να εξηγήσει πιο αποτελεσματικά τις διαφορές αυτές. Πρέπει να αναπτύξει τη βασική λογική της υπεράσπισης της Ουκρανίας ως στήριξη ενός δημοκρατικού έθνους που υπέστη άδικη επίθεση. Δημοκρατικό έθνος. Ναι. Να επισημάνει ότι δεν έχει καμία επιθυμία να εμπλακεί σε ένα ευρύτερο πόλεμο με τη Ρωσία και να αναδείξει τις θηριωδίες των Ρώσων στην Ουκρανία, τα βασανιστήρια, τους βιασμούς, την αλόγιστη καταστροφή μη στρατιωτικών στόχων και βασικών υποδομών. Σε όλα τα κάτω έχει δίκιο. Και αγριότητες έγιναν και εγκλήματα πολέμου έγιναν και χτύπησαν και σε αυτά έχει δίκιο. Για να μην... Λοιπόν, πάμε τώρα. Ακούστε, γιατί σας έλεγα και χθες, με αφορμή και το θάνατο των δύο πιλότων μας, τι συμβαίνει με τον υπερεξοπλισμό της Ελλάδας. Μερικές φορές, ξέρετε, κάποιοι που λένε εντάξει ρε παιδιά, νησάφι με αυτούς τους εξοπλισμούς, φτάνει. Δίκιο έχουν. Γιατί τόσο μπορούν να δουν. Άμα ήξεραν ποιες είναι οι πραγματικές απειλές της χώρας, θα έλεγε πάρτε κι άλλα. Αλλά εν πάση περιπτώσει ο απλός κόσμος που δεν ξέρει δίκιο έχει. Προσέξτε εδώ, ολόκληρη Ευρώπη τι Λέοπαρντ έχει και τι έχει η Ελλάδα. Υπόψη είναι ότι εκτός από τα Λέοπαρντ έχουμε άλλα 1000 άρματα εμείς μάχης. Αμερικάνικα τα περισσότερα. Περίπου 1000, έτσι. Προσέξτε τώρα τι έχουν οι ευρωπαϊκές χώρες και τι έχουμε εμείς. Ναι. Πάμε. Αυστρία. Όλα και όλα 56 Λέοπαρντ. Λέοπαρντ Α2 μιλάμε, έτσι. Καναδάς. 82. Ολόκληρος Καναδάς, που είναι η Τσεχία 1. Η Δανία 44. Η Φινλανδία 200. Η Γερμανία 321 συν 200 που βρίσκονται στη βιομηχανία, δηλαδή δυνατότητα για άλλα 200. Στην ουσία έχει 321. 321, ακούστε, Γερμανία. Ουγγαρία 12 και έχει παραγγείλει άλλα 44. 12 Ουγγαρία. Νορβηγία 36. Πολωνία 247. Τεράστια χώρα. Πορτογαλία 37. Σλοβακία 1. Ισπανία 327. Σουηδία 120, Ελβετία 134, Τουρκία 316 και Ελλάδα 353. Δηλαδή εμείς με 300 τόσα δις χρέος φορτωμένα στην πλάτη μας, στην πλάτη των υποζυγίων των πολιτών, έχουμε το μεγαλύτερο αριθμό αρμάτων Λέοπαρντ 2. Έχουμε και Λέοπαρντ 1, έχουμε και Μη 60, έχουμε και άλλα αμερικάνικα. Πάνω από 1000 άρματα. Γιατί δεν τα έχουμε για να υπερασπιστούμε τον ΝΑΤΟ. Ποια απειλή? Η Ελλάδα τα έχουμε για να υπερασπιστούμε τη χώρα μας έναντι της τουρκικής απειλής. Και να μην σε βάλω τώρα και τι άλλο. Αυτά θα πρέπει να προβληματίσουν τον κύριο Σταυρίδη. Ούτε λέξη είπε για την απειλή της Τουρκίας. Δηλαδή τι διαφορά έχει η Τουρκία από την Ρωσία? Δεν έχει εισβάλει στην Κύπρο, στα κατεχόμενα. Δεν έχει εισβάλει στο Βόρειο Ιράκ. Μάλιστα είδα ένα άρθρο σήμερα ότι η παρουσία έχει πολλαπλασιάσει τα φυλάκια που έχει κάνει, μόνιμα φυλάκια η Τουρκία στο ξένο έδαφος στο Ιράκ, που απειλούν τα αμερικάνικα συμφέροντα. Δεν τα βλέπει αυτά ο κύριος Σταυρίδης? Δεν βλέπει ότι έχει εισβάλει στη Συρία? Δεν βλέπει τι έκανε στην Αρμενία? Τέλος πάντων, αυτά και με τα Λέοπαρντ. Να πάμε στο επόμενο θέμα. Λοιπόν, ενώ ο κύριος Δένδιας είναι στο Ισραήλ και θα δούμε τι έγινε εκεί, έχουμε η Τουρκία φέρνει προς κύρωση τη συμφωνία, το μνημόνιο που έκανε με την Λιβύη. Θα γίνει πλέον νόμος του κράτους της Τουρκίας, που ούτε περιμένει η Τουρκία να κυρωθεί από την Βουλή της Λιβύης, τίποτα. Το κάνει νόμο του κράτους και δηλώνει την πρόθεσή της να στείλει ερευνητικά σκάφη και γεωτρύπανα
στην ΑΟΣ νοτίως και ανατολικός της Κρήτης, παρακαλώ. Να δούμε τώρα πόσα πίδια βγάζει ο Σάκος. Και μάλιστα ταΐζει και σαν ο Ερντογάν τους ψηφοφόρους του και τους λέει ότι είναι πόσα 3 εκατομμύρια δολάρια θα πάρουμε από τον ξένο πλούτο. Ενώ λοιπόν συμβαίνουν αυτά, πήγε ο κύριος Δένδιας στο Ισραήλ και είναι αλήθεια ότι η υποδοχή του που το επιφύλαξαν ήταν θερμή. Και είχαμε και δήλωση ήταν ο πρώτος υπουργός εξωτερικών ευρωπαϊκής χώρας με την καινούργια κυβέρνηση και είχαμε δήλωση του υπουργού εξωτερικών, του ομολόγου του, ο οποίος είπε ότι το Ισραήλ εγγυάται την εδαφική ακεραιότητα και την κυριαρχία της Ελλάδας. Εκεί φυσικά χρειάζονται διευκρινήσεις, εννοεί και τα νησιά, έτσι. Θα τα δούμε αυτά. Πρώτα εμείς πρέπει να αποδείξουμε ότι υπερασπιζόμαστε τα νησιά και μετά να περιμένουμε από τους άλλους. Επίσης ο Έλληνας Πρωθυπουργός ήταν στην Ιαπωνία, είναι δηλαδή. Εκεί υπογράφηκε συμφωνία στρατηγικής συνεργασίας σε συγκεκριμένους τομείς. Τι να πούμε, εντάξει, μακάρι αυτές οι προσπάθειες να τελεσφορήσουν. Να πούμε όμως ότι υπήρχαν και κάποιες αντιδράσεις και στη Λιβύη για τη Μελώνη, ότι η Τουρκία ενθαρρύνθηκε και μάλιστα ανέδειξαν το θέμα της παρουσίας της Ιταλίδας Πρωθυπουργού στην Τρίπολη της Λιβύης, που υπέγραψε συμφωνία με την κυβέρνηση της Μπεϊμπά και λέει: ορίστε, αφού υπέγραψε μια χώρα μέλος του ΝΑΤΟ, γιατί να μην υπογράψω κι εγώ. Αυτό για να δούμε πόσο μεγάλο έλλειμμα για την αξιοπιστία της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι η κοινή εξωτερική πολιτική και άμυνα. Αν υπήρχε κοινή εξωτερική πολιτική και ήταν οι χώρες υποχρεωμένες να διαβουλεύονται για κάποια μεγάλα θέματα, εκεί θα τους έλεγε ένας Έλληνας στη διαβούλευση: παιδιά, αυτό που πάτε να κάνετε για μας είναι πισόπλατη μαχαιριά. Εν πάση περιπτώσει, αυτό το πράγμα που λέγεται Ευρώπη δεν ξέρω που θα πάει, αλλά δεν μπορεί να πεις τώρα ότι είναι εταίρος όταν πηγαίνει και υποσκάπτει τα συμφέροντα της Ελλάδας. Λοιπόν, πάμε τώρα στο επόμενο θέμα. Στο επόμενο θέμα είναι, ξέρετε, όταν έκανα το βιβλίο του Κατούντα, όταν το έγραφα και αναγκάστηκα να μελετήσω το Κυπριακό σε βάθος και είδα και αναγκάστηκα να δω και τις τουρκικές πηγές δηλαδή, είδα ότι οι Πακιστανοί φοιτητές ήταν αυτοί οι οποίοι πανηγύριζαν την εισβολή της Τουρκίας στην Κύπρο το 1974. Εν πάση περιπτώσει, κύλησε πολύ νερό στο αυλάκι της ιστορίας από τότε. Έχουμε στην Ελλάδα πολίτες, Έλληνες πολίτες, αρκετές χιλιάδες, μπορεί και δεκάδες χιλιάδες, με ελληνική υπηκότητα Πακιστανούς, και έχουμε και Πακιστανούς εργάτες, εργαζόμενους που τους χρειάζεται η Ελλάδα, έτερον εκάτερον, αρκετές δεκάδες, για να πω και εκατοντάδες χιλιάδες. Και το περίεργο ποιο είναι, ότι ακριβώς επειδή δεν αναδείξαμε και αυτό το θέμα της συμπεριφοράς τότε των συμπατριωτών τους, αλλά και της άθλιας συμπόρευσης η Τουρκία, μπορεί να κάνει με το Πακιστάν συμμαχία. Τα πλοία του Πακιστάν δεν έχουν καμιά δουλειά εδώ στο Αιγαίο, που έρχονται για κοινές ασκήσεις. Έτσι. Γιατί θα είναι κρίμα κάποια στιγμή οι Πακιστανοί, αν γίνει τίποτα, να έρχονται να τους κουβαλάνε από εδώ τα πτώματα να τα πάνε στο Πακιστάν. Κρίμα θα είναι. Να το βάλουν στο μυαλό τους καλά. Εν πάση περιπτώσει, όλοι αναρωτιόμασταν τι κάνει η Ελλάδα. Αφού η Τουρκία τα βρίσκει με το Πακιστάν, γιατί η Ελλάδα δεν κάνει με την Ινδία? Δεν υπάρχει άλλο. Αυτό είναι η πεμπτουσία της πολιτικής. Και όχι μόνο αυτό. Αναρωτιόμασταν πώς δίνει το Υπουργείο Δημόσιας Τάξης, καλά, εκεί τώρα τα όργια που έγιναν εκεί, αφήστε τα. Πώς δίνει άδεια να κάνουν οι Πακιστανοί στο έδαφος της Ελλάδας διαμαρτυρίες στην πρεσβεία της Ινδίας? Δηλαδή να μεταφέρουν τα προβλήματά τους στην Ελλάδα και να δημιουργούν πρόβλημα στην ελληνική εξωτερική πολιτική που θέλουμε να έχουμε καλές σχέσεις με την Ινδία. Εν πάση περιπτώσει, ο Δένδιας φαίνεται ότι έκανε κάποια βήματα, η κυβέρνηση δηλαδή, αλλά ο Δένδιας είναι υπουργός εξωτερικών, για να μην μας πούμε ότι επενούμε τον έναν εις βάρος του άλλον, δεν κάνουμε τέτοια εδώ. Λοιπόν, συμμετείχε σε μία εκδήλωση ελληνοινδικής φιλίας και
δήλωσε ότι η προτεραιότητα για την ελληνική εξωτερική πολιτική είναι η ενίσχυση των διμερών σχέσεων Ελλάδα-Ινδίας. Λέει λοιπόν, η ενίσχυση των διμερών σχέσεων Ελλάδα-Ινδίας, η ανταπόκριση από το ΑΠΕ, αποτελεί προτεραιότητα για την ελληνική εξωτερική πολιτική και για μένα προσωπικά, ανέφερε ο Υπουργός Εξωτερικών Νίκος Δένδιας σε ομιλία του στην εκδήλωση ελληνοϊνδικής φιλίας που διοργάνωσε η Γενική Γραμματεία Απόδημου Ελληνισμού και Δημόσιας Διπλωματίας χθες το βράδυ, Δευτέρα 30 Ιανουαρίου. Όπως σημείωσε, αυτή η εκδήλωση αποτελεί άλλη μία απτή απόδειξη του στρατηγικού επίπεδου των σχέσεων της Ελλάδας με την Ινδία. Τόνισε δε πως τα τελευταία 2 χρόνια οι συχνές διμερείς επισκέψεις και συναντήσεις, όπως η επίσκεψη του Υπουργού Εξωτερικών της Ινδίας Δόκτωρος Σουμπραχμανιάν Ζαϊσανκάρ στην Αθήνα τον Ιούνιο του 2021, η επίσκεψη του ίδιου στο Νέο Δελχή το Μάρτιο του 2022, η 8η Σύνοδος της Μεικτής Οικονομικής Επιτροπής Ελλάδας-Ινδίας και η υπογραφή πρωτοκόλλου τον Απρίλιο του 2022 αποτελούν συγκεκριμένα βήματα που προωθούν περαιτέρω τους ισχυρούς δεσμούς μας. Ο Υπουργός Εξωτερικών επισήμανε και την καινοτόμο πρωτοβουλία των γυναικών των 2 λαών που δραστηριοποιούνται τόσο στον επιχειρηματικό όσο και πολύ σημαντικό στον πολιτιστικό τομέα. Ο ίδιος υπογράμμισε πως η χθεσινή μέρα σηματοδοτούσε την επέτειο μνήμης της δολοφονίας του Μαχάτμα Γκάντι και αναφέρθηκε στο άγαλμά του, το οποίο εγγενίασε μαζί με την Υπουργό Εξωτερικών της Ινδίας όταν επισκέφθηκε την Αθήνα το 2021. Νομίζω ότι κάθε άνθρωπος αποτελεί φόρο τιμή σε αυτήν την εξέχουσα ειδική πολιτική προσωπικότητα. Είναι μια κληρονομιά για όλους μας, είπε ο κύριος Δένδιας. Λίγα είναι αυτά. Λίγα. Πρέπει να μας βάλουν κάτω ένα κατάλογο. Εισαγωγές, εξαγωγές, εμπορικές συναλλαγές το 2010, 11, 12, 23. Να δούμε την εξέλιξη. Τα λόγια και το πήγαμε και ήρθαν δεν λένε τίποτα. Και δεύτερον, τα εμπορικά είπαμε το ένα, τα πολιτιστικά είναι καλά. Δεύτερον, στην άμυνα, ήδη η Κύπρος κάτι έκανε, να κάνουμε και εμείς. Τι περιμένουμε? Μια κοινή άσκηση. Η Ινδία και η Ελλάδα στην Ανατολική Μεσόγειο. Να τυναχτεί στον αέρα η αθλιότητα της γαλάζιας πατρίδας. Τι περιμένετε? Το Αγίου Τάδε? Λοιπόν, πάμε τώρα. Τουρκία. Λοιπόν, στην Τουρκία έχουμε εξελίξεις. Καταρχάς να πούμε ξανά. Ο Ερντογάν είπε, η Αγία Σοφιά είμαι ο δεύτερος πορθητής, δηλαδή είπε πάλι για τον Μεντερές, δηλαδή φαίνεται πάμε σε μία σύγκρουση του Ερντογάν με τον Μουσταφά Κεμάλ που είναι νεκρός. Δεν έχει σημασία. Αυτός είναι ο αντίπαλός του, η ιδεολογία του Μουσταφά Κεμάλ. Και γι' αυτό, επειδή ο Μουσταφά Κεμάλ, παρότι οι ίδιοι τον θεωρούν τον Μουσταφά Κεμάλ πράκτορα των Άγγλων, οι ομοειδεάτες του Ερντογάν, έτσι, αυτά δεν σας τα λέω στην τύχη, τα έχω και στην Τουρκία μου τα λέγανε και τα διαβάζω. Λοιπόν, το θεωρούν πράκτορα των Άγγλων, οι Άγγλοι τον έβαλαν να καταργήσει το Χαλιφάτο, οι Άγγλοι τον έβαλαν, η Δύση δηλαδή, κακιά Δύση, να καταργήσει την Οθωμανική Γραφή, να καταργήσει τις φορεσιές και τα Ισλαμικά τάγματα, οι Άγγλοι τον έβαλαν να περιορίσει το Ισλάμ, να αποϊσλαμοποιήσει αν θέλετε την Τουρκία, και τώρα έχει αναλάβει ο Ερντογάν στις πλάτες του το βάρος να επανατάξει την ιστορία και να την πάει εκεί που σταμάτησε για αυτόν. Σταμάτησε στη διάλυση της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Γι' αυτό τα λέει αυτά, αυτό το αφήγημά του προσπαθεί να συσπυρώσει τον κόσμο υπόψη ότι μια ολόκληρη γενιά, δηλαδή αυτοί που θα ψηφίσουν τώρα από 17 και πάνω, που είναι 20 τόσα χρόνια ο Ερντογάν, 21 χρόνια, έχουν μεγαλώσει από τα σχολιά παιδιά με αυτά που τους διδάσκουν τα προγράμματα του Ερντογάν. Αν περιμένει η Δύση και ο Σταυρίδης και ο Τζέιμς Σταυρίδης, ότι θα έρθουν οι άλλοι και δεν θα αλλάξουν τα πράγματα. Χειρότερα μπορεί να γίνουν. Χειρότερα. Στην Τουρκία υπάρχει βαθύς αντιδυτικισμός, αντιαμερικανισμός, αντινατοϊκή, βαθύτατος. Εκτός από τους Κούρδους και ορισμένους Αλεβίτες και κάποιοι δημοκράτες, 1, 2, 3, 5%, όλοι οι άλλοι είναι παντουρκιστές, πανισλαμιστές, αντιδυτικοί, ρατσιστές, υπερασπιστές της γενοκτονίας που έκαναν και θα ξανακάνουν. Ξέχνα το. Λοιπόν,
Ενώ συμβαίνουν όλα αυτά λοιπόν και ενώ περιμένουμε στις 13 Φεβρουαρίου να έχουμε οι 6 να ορίσουν ποιος θα είναι ο αντίπαλος του Ερντογάν, έχουμε τα εξής δύο πράγματα. Το πρώτο είναι το μανιφέστο που χθες σας το διάβασα, το οποίο για την Ελλάδα έχει τον εξής κίνδυνο, απειλή, ότι ρίχνουν οι 6 γέφυρες στις ΗΠΑ, στο ΝΑΤΟ και στην Ευρωπαϊκή Ένωση, στη Δύση γενικότερα. Δεν υπάρχει αυτή η ρητορική του μίσους του Ερντογάν. Τι σημαίνει αυτό? Ότι αν έστω και υποκριτικά ρίξουν τις γέφυρες για το δικό του συμφέρον, ότι αυτό θα δυσκολέψει τη θέση της Ελλάδας. Δηλαδή τώρα, ακριβώς επειδή είναι ο Ερντογάν και κάνει όσα κάνει, εύκολα περνούν οι θέσεις της Ελλάδας, είτε στις ΗΠΑ είτε αλλού. Μετά θα δυσκολευτούν τα πράγματα. Αυτό ας το έχουμε υπόψη μας. Το δεύτερο, βλέπουμε τον Ιμάμογλου, πήγε προχτές στην Προύσα, χθες πήγε στον Μπιλεζίκ, το Βιλόκομμα, πίσω από τον Ερντογάν. Καλά, αναρωτιέμαι τώρα πώς είναι δυνατόν ο Δήμαρχος του Κωνσταντινούπολης να πάει να κάνει, ως τι πηγαίνει εκεί και μιλάει. Και θεωρώ ότι δεν μπορεί να πηγαίνει κόντρα στο ίδιο του το κόμμα. Και αν πηγαίνει κόντρα στο ίδιο του το κόμμα, πώς μαζεύονται χιλιάδες άνθρωποι εκεί. Κάτι συμβαίνει εκεί. Τέλος πάντων, αυτό που είδαμε στον τουρκικό τύπο να κυκλοφορεί είναι ότι πιθανότατα υπάρχει ένα σχέδιο, θα το δούμε έτσι, αλλά αφού το είδαμε στον τύπο, να το πούμε, να ξέρετε κι εσείς, πιθανότατα θα κατεβούν και οι δυο. Δηλαδή κατεβεί και ο Κιλισδάρογλου και ο Ιμάμογλου. Αυτό, ο Ιμάμογλου θα πάρει τους Κούρδους. Είναι ένα τέχνασμα πιθανόν για τις πλαγίες να πάρουν τους Κούρδους. Και τι σημαίνει αυτό? Ότι σίγουρα ο Ερντογάν δεν παίρνει 51% την πρώτη Κυριακή, θα πάμε δεύτερη Κυριακή. Στη δεύτερη Κυριακή, αν βγει ο Ιμάμογλου, θα έχει όλη την αντιπολίτευση των 6, θα έχει και τους Κούρδους. Και τότε, θυμηθείτε, από 15 έως 20%, εγώ δεν βάζω στοιχήματα, αλλά ούτε κάνω εύκολα προβλέψεις. 15-20% θα ρίξει στο κεφάλι μονάδες στον Ερντογάν. 15 έως 20%. Τέλος πάντων, αυτά είναι τα εσωτερικά της Τουρκίας. Να πούμε ότι ο Ερντογάν έχει ανοίξει το σακούλι και δίνει. Δίνει. Τώρα τι έδωσε? Σήμερα το είδα. 16% έκπτωση στους λογαριασμούς του Φεβρουαρίου στο φυσικό αέριο, που είναι τεράστιο ζήτημα στην Τουρκία αυτό. Και από 13 έως 16% έκπτωση στους λογαριασμούς των βιομηχανιών στο φυσικό αέριο. Όλα αυτά δώρο του Πούτιν είναι, για να ξαναβγεί. Λοιπόν, και πάμε τώρα στο τελευταίο θέμα μας. Αν και φτάσαμε στο τέλος, τι να πω τώρα, τι να προλάβουμε να πούμε, δεν προλαβαίνουμε, εν πάση περιπτώσει. Λοιπόν, είδα ένα δημοσίευμα από την Deutsche Welle για την Ελλάδα και αναφέρεται, δεν θα το διαβάσουμε, αναφέρεται στην κυβέρνηση ότι λέει ότι ο Μητσοτάκης παρουσιάζεται ως ένας φιλελεύθερος κτλ. Αλλά αναφέρεται και στα προβλήματα δημοκρατίας που έχει η χώρα. Δηλαδή, προσέξτε, η Ελλάδα, το λίκνο της δημοκρατίας, να κατηγορείται από τη Γερμανία και από άλλους δυτικούς κύκλους της Δύσης ότι έχει πρόβλημα δημοκρατίας. Τι να πω τώρα? Και δεν το περιορίζει στον Μητσοτάκη, το πηγαίνει και πιο πίσω. Άρα λέει υπερβολή να μιλάμε για ορμπανοποίηση της Ελλάδας, αλλά εν πάση περιπτώσει λέει η Ελλάδα αρέσκεται στο να αυτοχαρακτηρίζεται και δικαίως ως λίκνο της Ευρωπαϊκής Δημοκρατίας, που σημαίνει ότι λειτουργεί ως πρότυπο. Εάν η κυβέρνηση της Αθήνας θέλει να βγάλει οριστικά τη χώρα από το καθεστώς κρίσης, δεν είναι αρκετό να αφήσει πίσω την κρίση χρέους. Ο Κυριάκος Μητσοτάκης, ο οποίος βλέπει τον εαυτό του ως σύγχρονο φιλελεύθερο Ευρωπαίο, βλέπει τον εαυτό του έτσι, πρέπει να αγωνιστεί εξίσου για μια αποτελεσματική και ανεξάρτητη δικαιοσύνη, αλλά και κατά των επιθέσεων στις ατομικές ελευθερίες. Παρεμπιπτόντως, αυτό είναι εξίσου σημαντικό προκειμένου να διασφαλιστεί και η εύνοια των ξένων επενδυτών. Τέλος να το λέει αρκετά, λέει και για τις υποκλοπές, τις οποίες χρεώνει και στην κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ. Ακούστε. Η Ελλάδα δεν είναι φτωχή μόνο σε χρήματα, δεν είναι μόνο το χρέος. Ίσως το πιο μεγάλο της πρόβλημα να είναι το θεσμικό πρόβλημα. Δεν λειτουργούν οι θεσμοί, δεν λειτουργεί το κοινοβούλιο, ενώ δεν λειτουργεί όπως θα έπρεπε. Τώρα το να πηγαίνουν οι βουλευτές, να σηκώνουν όλοι το χέρι και να λένε ότι έχει αποφασίσει όλα τα κόμματα. Αυτό δεν είναι δημοκρατία.
Πού είναι η Επιτροπή Εξωτερικών και Άμυνας? Παρεμπιπτόντως, είδατε τι έγινε στη Βουλγαρία. Απόφαση της Εθνοσυνέλευσης για τη μακεδονική γλώσσα δεν υπάρχει. Απόφαση της Εθνοσυνέλευσης και αυτήν είναι υποχρεωμένη μετά ο πρόεδρος της Δημοκρατίας και οι κυβερνήσεις να υπακούουν και να τηρούν αυτό που αποφάσισε η Εθνοσυνέλευση. Πού είναι εδώ τα πράγματα? Οι ξένοι λένε στο λαό τους τι στείλανε. Και εδώ, επειδή βγήκαν κάποιες λίστες με το τι στείλαμε όπλα στην Ουκρανία, κατηγορήθηκαν όσοι μίλησαν για αυτές ως προδότες. Δεν είναι έτσι τα κράτη. Δεν είναι έτσι τα κράτη και προσέξτε, όσοι παραβιάζουν τις αρχές δημοκρατικής λειτουργίας του κράτους και του κοινοβουλίου θα το πληρώσουν. Και αυτοί που είναι τώρα και αυτοί που ήταν προηγούμενα. Θα το πληρώσουν. Έτσι. Είπαμε, εμείς δεν ανακατευόμαστε στα εσωτερικά, αλλά τώρα όσον αφορά τα ήμια, να κάνω ένα σχόλιο γιατί πέρασε και η ώρα. Ακούστε, τα ήμια ήταν μια κρίση η οποία ξεκίνησε τα Χριστούγεννα του 1995. Προσάραξε ένα τουρκικό motorship σε ένα βράχο εκεί στα ήμια, πήγε να τον κάνει αποκόλληση το ελληνικό ρημουλκό, δεν δέχθηκε ο Τούρκος καπετάνιος, αλλά το θέμα από τα Χριστούγεννα μέχρι τις 28-29 Ιανουαρίου έμεινε χαμηλά. Δηλαδή είχαμε κάποιες ρηματικές διακοινώσεις, δεν φαινόταν τίποτα ότι θα γίνει κρίση. Από εκεί και μετά, όταν η κυβέρνηση Σιμίτη, όταν καταρχάς κάποιοι περίμεναν, και όχι στην Ελλάδα και στην Τουρκία, περίμεναν να γίνουν οι εσωκομματικές εκλογές, να δουν ποιος θα βγει πρόεδρος του ΠΑΣΟΚ και πρωθυπουργός, και μόλις ανέλαβε ο Σιμίτης πρωθυπουργός, προτού πάρει ψήφο εμπιστοσύνης, ξέσπασε η κρίση με κινήσεις που έγιναν από guest stars και στην Ελλάδα και στην Τουρκία. Δηλαδή υπήρχε ένα χέρι το οποίο έλεγε εσύ κάνε αυτό, εσύ κάνε αυτό, φτάσαμε σε ένα σημείο, κορυφώθηκε η κρίση και μετά ήρθαν οι Αμερικανοί και είπαν κοιτάξτε, για να μην γίνει πόλεμος, είπαμε όχι σημαίες, όχι στρατεύματα, πάρτε τα πίσω, να γυρίσουμε στην προτεραία κατάσταση που δεν γυρίσαμε και εσείς κύριε Σιμίτη θα βγείτε στη Βουλή και θα πείτε ευχαριστώ και τους Αμερικανούς. Στο Κοινοβούλιο, μια κίνηση με συμβολισμό. Αυτή ήταν σε γενικές γραμμές η κρίση των ημείων. Τώρα τι έγινε επιχειρησιακά, αυτά τα ακούσατε, τα έχουμε πει τόσες φορές, αλλά το γενικό πλαίσιο ήταν αυτό. Υπόψη ότι, όπως λέει και ο Σταύρος στο βιβλίο του, εδώ, λοιπόν, το ντόμινο των υποχωρήσεων στο Αιγαίο. Υπόψη ότι θα το παρουσιάσουμε την Τετάρτη 8 Φεβρουαρίου στην αίθουσα του Φιλολογικού Συλλόγου Παρνασσός εδώ στον Καρίτση στην Αθήνα. Ομιλητές θα είναι ο πρέσβης ο κύριος Αϊφαντής, ο πρέσβης ο κύριος Καραγιάννης, η καθηγήτρια Διεθνών Σχέσεων Μερσίλια Αναστασιάδου από την Κύπρο και ο συγγραφέας φυσικά ο Σταύρος. Όπως λέει λοιπόν ο Σταύρος στο βιβλίο του, 6,5 ώρα επαναλαμβάνω, Τετάρτη 8 Φεβρουαρίου σας περιμένουμε να έρθετε. Όπως λοιπόν λέει ο Σταύρος στο βιβλίο του, από τις αμερικανικές πηγές, εκείνο το βράδυ το State Department ζήτησε από την νομική υπηρεσία να πει στη διοίκηση εάν τα ήμια σε ποιον ανήκουν. Λοιπόν, και η νομική υπηρεσία πήγε την εισήγηση και είπε τα ήμια είναι ελληνικά. Και με πολιτική απόφαση δεν έλαβαν υπόψη την εισήγηση, την πραγματικότητα δηλαδή, τα ήμια είναι ελληνικά, πήραν τη θέση που πήραν και έκτοτε γκριζοποιήθηκε το Αιγαίο. Λοιπόν, να βγάλουμε όλοι τα συμπεράσματά μας, η αλήθεια σώζει όλους μας, έτσι, όπως σώζει και τον κύριο Τζέιμς Σταυρίδη που είδε το φως του αληθινό εσχάτως, δεν το είδε όλο, ένα μέρος του φωτός του αληθινού είδε, η αλήθεια σώζει, σε πολύ χοντρές γραμμές, αυτή είναι η κρίση των ημείων και αδίκως χάθηκαν και εκεί τα τρία παλικάρια
που ακόμα η Ελλάδα τα θρηνεί, αν και πέρασαν τόσα χρόνια. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε και στην απόψινή μας εκπομπή. Να δηλώσουμε τη βαθιά μας θλίψη στα δυο παλικάρια που χάθηκαν χθες στα νερά του Ιωνίου. Ο ένας ήδη έχει βρεθεί το πτώμα, το άλλος είναι αγνοούμενος. Τη βαθιά μας θλίψη στους συγγενείς, στους φίλους, στην πολεμική αεροπορία, στις ένοπλες δυνάμεις και σε όλη την Ελλάδα που πενθεί. Λοιπόν, καλή νύχτα σας.